Καλησπέρα σε όλα τα κορίτσια και τα αγόρια μου. Λοιπόν, τι σας έχω σήμερα? Ένα βίντεο λατρεία. Περίμενα πώς και πώς να σας δείξω αυτά τα όμορφα γαντάκια. Όταν λέμε όμορφα και εύκολα. Και τσαχπίνικα και απ' όλα είναι. Καταρχήν, εμένα με βολεύουν πάρα πολύ γιατί μπορώ και κάνω δουλειές. Συνήθως, ποιο είναι το πρόβλημά μας εδώ στην Ελλάδα με τα γάντια? Ότι τα φοράμε και πώς θα βγάλουμε τα κλειδιά για να μπούμε στο αυτοκίνητο, για να πιάσουμε τα ψηλά μας, για αυτά. Αυτά βολεύουν πολύ, ζεσταίνουν και είναι με ένα νήμα που τελευταία το έχω ερωτευτεί. Και ξέρετε τι γίνεται με τους έρωτες και εμένα, το γνωρίζετε. Λοιπόν, είναι το Ivar, είναι αυτό το νήμα που έχει μέσα και αλπακά και μαλλί και λίγο ακριλικό και είναι πολύ φλάφι, πολύ ωραία πλέκεται. Φανταστείτε ότι κανονικά η εταιρεία λέει με νούμερο 10 βελόνες. Φυσικά εμείς όπου το κάναμε μας άρεσε με 7, με 8, εκεί. Σήμερα μάλιστα το πλέξουμε με 6 ή με 7. Τα γαντάκια λοιπόν αυτά σας τα έκανα λίγο διαφορετικά. Αν θυμάστε έχουμε κάνει live για αυτά. Αλλά σας βρήκα και σχέδιο μαζί. Έτσι θα δούμε λίγο ένα tip παραπάνω για να πάμε ένα βήμα παραπάνω. Λοιπόν, θα τα βγάλω, αν και δεν θέλω να τα παχωριστώ, θέλω να τα φοράω σε όλο το βίντεο. Θα πλέξω με αυτά, λέω, αλλά δεν γίνεται. Λοιπόν, θα τα αφήσω εδώ και θα σας τα δείξω τι χρειαζόμαστε λοιπόν για αυτά τα όμορφα γαντάκια. Καταρχήν θα χρειαστούμε 2 νήματα Ivar ή σόχο αλλιώς. Ό,τι θέλετε από τα δύο μπορεί να πάρετε, και το σόχο μας γίνεται. Θα χρειαστούμε βελονάκι νούμερο 6 ή 7. Θέλω να προσέξετε πώς πλέκετε εσείς. Τα γάντια θέλουν λιγάκι πιο σφιχτά στην αρχή, γιατί θα ανοίξουν όταν θα τα φοράμε. Καλύτερα δηλαδή να είναι σφιχτά και μετά να ανοίξουν. Μία μεζουρίτσα, σίγουρα ένα ψαλιδάκι, τα μάρκερ μας, 1-2 μάρκερ σίγουρα θα χρειαστούμε και μία βελόνα μπετονιά που είναι για το ένωμα των πλεχτών. Πάμε λοιπόν να τα αφήσουμε στην άκρη και πάμε να δούμε πώς μετράμε, γιατί εμείς θα το κάνουμε κυκλικά. Να σας πω ότι μπορεί να κάνετε γαντάκια και ευθεία. Το συγκεκριμένο που έχει το δαχτυλάκι μόνο εδώ το ένα, γίνεται και ευθεία. Εγώ όμως θέλω να το δούμε κυκλικά γιατί, παιδιά, ό,τι και να κάνουμε βγαίνει λίγο διαφορετικά και πιο όμορφο και πιο νοικοκυρεμένο το γάντι. Και όλα τα πλεχτά δηλαδή. Λοιπόν, το πιο βασικό απ' όλα είναι ότι θα πρέπει να έχουμε τη μεζουρίτσα μας και μπορούν να γίνουν και γυναικεία και αντρικά. Πολλές κυρίες έρχονται στο μαγαζί και μου είπαν το προηγούμενο βίντεο σε live που έχει ανέβει που είχαμε κάνει, το κάνα στα αγόρια τους και είναι φανταστικά, δεν τα βγάζουν από πάνω τους. Πάμε τώρα να δούμε λοιπόν τι μετράμε. Καταρχήν καλό είναι να δούμε πόσο είναι ο καρπός μας εδώ. Αλλά το βασικό σχέδιο που θα χρειαστούμε για αυτό το γάντι, γιατί το έχουμε κάνει να είναι πιο μακρύ, δηλαδή το έχουμε κάνει να πηγαίνει μέχρι εδώ, θέλω να μου μετρήσετε αυτό το κομμάτι. Πάνω κάτω σε ένα γυναικείο σώμα, ασχέτως μεγέθους, είναι γύρω στα 20 εκατοστά με 21. Και τα αγόρια μας ξεκινάνε από 22, 23, 24, ανάλογα πόσο είναι και ο κάθε σωματότυπος. Εδώ λοιπόν για το συγκεκριμένο γάντι θα χρειαστεί να βάλουμε 20 θυλάκια με το νήμα Ivar για να φτάσουμε τα 20 εκατοστά. Ένα άλλο κολπάκι που μπορείτε να κάνετε εσείς όμως ποιο είναι? Θα μου βάλετε τα πρώτα γαϊτανάκια, όπως ξέρετε, τα γαϊτανάκια στον αέρα και θα το βάλετε εδώ στο χέρι, επάνω, στο χέρι που είναι για να πλέξετε. Θα το μετρήσετε και θα δείτε πόσο χρειάζεστε. Ούτως ή άλλως δεν παίζει κανένα ρόλο αν θα είναι μονός ή ζυγός αριθμός. Που σημαίνει, μετρήστε εδώ τα γαϊτανάκια σας και δείτε πόσο το χρειάζεστε το συγκεκριμένο. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε γιατί έχουμε να δούμε πολλά κολπάκια. Έχουμε να δούμε το λάστιχο, εδώ. Έχουμε να δούμε την πλέξη μας. Σας έχω κάνει και σχεδιάκι στη μέση που θα πρέπει να μετρήσουμε λίγο. Σας έχω κάνει και δαχτυλάκι. Για πάμε να τα δούμε όλα. Λοιπόν, ανοίγω το βελονάκι νούμερο 6, το εργονομικό μας εδώ της Handibram που με βολεύει πάρα πολύ, ακόμα και για τα νήματα πλεκτικής. Τα νήματα αυτά καλό να τα ανοίγουμε από κάτω, βγάζουμε το χαρτάκι τους. Εδώ. Τα νήματα γενικά να ξέρετε έχουν οδηγίες επάνω, πώς πλένονται, τι βαθμούς, αν σιδερώνονται, δεν σιδερώνονται. Γενικά να το διαβάζετε πριν ανοίγετε ένα νήμα και ξεκινάμε από μέσα. Καμιά φορά μπορεί να πρέπει να το ψάξετε λίγο και να το βγάλετε, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Θα βάλουμε λοιπόν τα 20 γαϊτανάκια μας. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Θα σας δείξω έναν τρόπο που το έχω δείξει και σε άλλο βίντεο, αλλά μου αρέσει γιατί δεν ανοίγει το πλεχτό και γιατί είναι αυτό το κομμάτι του από το γάντι μας, το θέλουμε λίγο πιο σφιχτό, γιατί με το βάλε βγάλε ανοίγει. Λοιπόν, πάμε να τον δούμε άλλη μια φορά. Είμαστε εδώ. 1, 2, κάνουμε 2 θυλάκια, εδώ όπως είμαστε. Γυρνάμε το πλεχτό μας.
μπαίνουμε εδώ, παίρνουμε πίσω το νεύρο που έχει, παίρνω νήμα, κλείνω το ένα, παίρνω νήμα, κλείνω το δεύτερο. Θα συνεχίσω με τον ίδιο τρόπο που θα δείτε τώρα μέχρι να φτάσω τα 20 θυλάκια. Τα θυλάκια τα μετράμε από την κάτω πλευρά. Γυρνάμε πάλι από εδώ το πλεκτό μας, από το πίσω κομμάτι. Μπαίνουμε πια σε αυτό το θυλάκι που έχει δημιουργηθεί εδώ. Έχω δύο, παίρνω νήμα, κλείνω το πρώτο. Παίρνω νήμα, κλείνω το δεύτερο. Και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο. Παίρνω νήμα, κλείνω το πρώτο. Παίρνω νήμα, κλείνω το δεύτερο. Πάλι στην πίσω πλευρά παίρνω ολόκληρο το θυλάκι τώρα. Κάθε τόσο μετράω μπροστά τα θυλάκια μου για να είμαστε σίγουροι. Βλέπετε, εδώ είναι μπροστά 1, 2, 3, 4, 5 και εδώ είναι το πίσω. Πάμε να το ξανακάνουμε. Θέλουμε να φτάσουμε 20 θυλάκια. Λοιπόν, έχω μετρήσει και έχω 20 θυλάκια. Σε αυτό το σημείο, μόλις έχετε βάλει τα πρώτα θυλάκια, είναι καλό να πάμε και να μετρήσουμε το σημείο εδώ που θα ξεκινάνε τα γαντάκια. Δηλαδή, το σημείο, εμείς το έχουμε υπολογίσει να είναι 10 εκατοστά από τον καρπό. Εδώ κάπου, λοιπόν, 10 εκατοστά πάνω από τον καρπό. Σε αυτό εδώ το σημείο. Μετράτε και συνεχίζετε. Αν δείτε και είναι στενούλη πολύ, προσθέστε ένα 2 ακόμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι κάνουμε. Θέλω σε αυτό το σημείο να μην μπερδέψετε το κάτω και το πάνω. Ένας τρόπος είναι το νήμα μας από αυτή την πλευρά που πάει είναι η κάτω και εδώ είναι τα θυλάκια μας. Τα βλέπετε που δημιουργούντουσαν από την κάτω πλευρά, αλλά εμείς αυτά είναι τα θυλάκια μας. Θα πάμε λοιπόν εδώ σε αυτό το σημείο να ενώσουμε. Εδώ είναι η αρχή μας. Θα μπούμε εδώ στο κενό, εδώ στο νηματάκι που έχουμε, την αρχή που κάναμε και θα κάνουμε ένα βουβό. Εδώ. Έτσι θα βλέπετε τα θυλάκια σας. Θα πάμε και στο πρώτο μας θυλάκι της σειράς. Μπορείτε και πάλι να τα μετρήσετε αν είσαι σωστά. Και θα ολοκληρώσουμε και εδώ ένα βουβό. Σε αυτό το σημείο θα πρότεινα, ειδικά αν πλέκετε έτσι πρώτη φορά κυκλικά ή δεν το έχετε δοκιμάσει, να βάλετε ένα μάρκερ σε αυτό το πρώτο θυλάκι. Μέσα σε αυτό το ίδιο το θυλάκι πάμε και ολοκληρώνουμε, εδώ που κάναμε το βουβό, ένα μονό ποδαράκι. Εδώ. Συνεχίζουμε λοιπόν με ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι, κυκλικά. Και είναι η πρώτη σειρά για το λάστιχό μας. Κυκλικά λοιπόν συνεχίζουμε με ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι και θα δείτε τι όμορφα που θα γίνουν τα γαντάκια μας. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και τον πρώτο μας κύκλο με μονά ποδαράκια και πάμε. Σε κάθε κύκλο εδώ θα κλείνουμε. Εδώ είναι το μάρκερ που είχαμε κάνει το βουβό και εδώ είναι το πρώτο μας θυλάκι. Πάμε λοιπόν στο πρώτο θυλάκι και κάνουμε πάλι κλείσιμο της σειράς με ένα βουβό. Εδώ. Συνεχίζουμε, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2
Και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε το λάστιχό μας. Σε αυτό εδώ το σημείο που μόλις κάναμε και το βουβό και σηκώσαμε τα 2 γαϊτανάκια, θα ολοκληρώσουμε ένα front post μονό ποδαράκι. Παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε εδώ, από κάτω στον εύρο, βγαίνουμε και ολοκληρώνουμε κανονικά το μονό ποδαράκι. Στο επόμενο θυλάκι κάνουμε μέσα στο θυλάκι του εδώ ένα μονό ποδαράκι. Εναλλάξει τώρα λοιπόν στο επόμενο ένα front post. Προσοχή, μην μπερδευτείτε πού κάνετε το front post και πού το μονό ποδαράκι και προσθέσετε πόντους χωρίς να το καταλάβετε. Στο επόμενο ένα μονό ποδαράκι και στο επόμενο ένα front post. Λοιπόν, εφόσον ξεκινήσαμε με front post, θα τελειώνει με μονό ποδαράκι. Μην ξεχνάτε, πάντα κάνετε το κλείσιμο, όχι εδώ στα 2 θυλάκια που έχουμε σηκώσει, πάμε στο πρώτο εδώ της σειράς. Κάνουμε λοιπόν ένα βουβό, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια και μέσα στο ίδιο θυλάκι συνεχίζουμε το λάστιχό μας. Τι έχουμε λοιπόν, όπου έχουμε front post συνεχίζουμε με front post, εδώ δηλαδή, και όπου έχουμε μονό ποδαράκι συνεχίζουμε με μονό ποδαράκι. Είναι πολύ εύκολο από εδώ και πέρα, είμαι σίγουρη θα το κάνετε τέλειο. Συνεχίζουμε λοιπόν κυκλικά με όλα τα tips που σας έδειξα, κλεισίματα, αυτά που σηκώνουμε, όλα αυτά και φτάνουμε να κάνουμε 10 εκατοστά. Στο δικό μου χέρι είναι 7 σειρές. Αυτό εδώ λοιπόν θα φτάσουμε να έχουμε. Ελάτε να το δείτε. Εδώ. Μπορεί σε εσάς να είναι 8 σειρές, μπορεί να είναι 6 σειρές, που πιστεύω λιγότερες θα σας είναι, γιατί μπορεί κάποια να πλέξει με το 7 όπως είπαμε. Αυτό λοιπόν είναι το λάστιχο. Το καλό λοιπόν με τα γαντάκια ποιο είναι? Ότι μπορείς και τα φοράς κάθε τόσο και τα δοκιμάζεις. Βλέπεις πού σου πηγαίνει. Εγώ λοιπόν βλέπουμε ότι αυτό το κομμάτι, τα γαντάκια μου θα πηγαίνουν μέχρι αυτό το σημείο και είναι εδώ. Τώρα, αυτό που θέλω να κάνετε, προσέχτε, για να συνεχίσουμε την πλέξη μας. Γιατί από εδώ και πέρα έχουμε άλλες 3 σειρές σχέδιο εδώ, αλλά μαζί με το σχεδιάκι εδώ στη μέση. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς το υπολογίζουμε αυτό. Θέλω ακριβώς εκεί που είναι το ένωμά σας και γι' αυτό δεν το έχω κλείσει την τελευταία σειρά του λάστιχου, την 7η σειρά. Θέλω να σας πέφτει εδώ στον αντίχειρα αυτό. Το σχεδιάκι έχουμε αποφασίσει και το κάνουμε στο μέσο. Στο δάχτυλο που λέγεται μέσο, το μεγάλο δάχτυλο, το μακρύ. Θέλουμε λοιπόν ένα μάρκερ, θα το πάρω από εδώ ακόμα για να σας το δείξω. Από εδώ λοιπόν, εδώ είναι το πρώτο μας θυλάκι και βλέπω ότι στο δικό μου χέρι πηγαίνει σε αυτό εδώ το θυλάκι να ξεκινήσω να κάνω το σχέδιό μου, το puff, αυτό το μικρό που βλέπετε στη μέση, σαν να είναι λουλουδάκι κάπως έτσι το ονομάζουμε. Λοιπόν, εδώ. Αν τα μετρήσω, να δω είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Αυτό σας το λέω στο περίπου. Εσείς αυτό που έχει να κάνετε, αν κάνετε το αριστερό, είναι 8 και καταλαβαίνουμε ότι άμα κάνουμε το δεξί θα πηγαίνει ανάποδα. Πάλι θα πρέπει να μετρήσετε. Λογικά θα σας είναι στα 11 θυλάκια στο αριστερό. Ο μπούσουλας είναι πάντως να το βάλετε και να μετρήσετε και να πείτε εδώ μου αρέσει το σχέδιο, σε αυτό το δάχτυλο. Είναι το πιο σωστό. Λοιπόν, το βγάζω πάλι λοιπόν αυτό και συνεχίζω το πλέξιμό μου. Είδα ότι μου αρέσει το μήκος του, είναι όλα εντάξει, δεν το θέλω πιο μακρύ και συνεχίζω. Εδώ λοιπόν που είναι το πρώτο μου θυλάκι, θα βγάλω και το μάρκερ. Θα κλείσω τη σειρά μου πάλι με ένα βουβό.
Και σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2. Και μέσα σε αυτό το ίδιο το θυλάκι εδώ κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Εδώ. Συνεχίζουμε με ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Εδώ, μέχρι να φτάσουμε εδώ που είναι το μάρκερ που θα κάνουμε και το σχέδιό μας. Που στην ουσία είναι ένα puff stitch, μικρούλι puff stitch θα το πούμε. Παίρνουμε το βελονάκι όπως είναι και μπαίνουμε μέσα στο θυλάκι. Δεν έχω πάρει νήμα, δεν έχω κάνει τίποτα. Παίρνω νήμα τώρα. Το κρατάω. Παίρνω νήμα στο βελονάκι μου τώρα. Μπαίνω μέσα. Ξαναπαίρνω νήμα. Και τα κρατάω εδώ όπως είναι, δεν τα σφίγγω. Βλέπετε που τα μεγαλώνω και λίγο. Εδώ. Παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί και κλειδώνω από πάνω με ένα βουβό. Επαναλαμβάνω μέσα στο ίδιο θυλάκι ακριβώς το ίδιο. Μπαίνω μέσα, παίρνω νήμα, έτσι το κρατάω λίγο αραιά. Παίρνω νήμα στο βελονάκι μου, ξαναμπαίνω μέσα στο θυλάκι. Παίρνω νήμα, βγαίνω, παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Δεν σφίγγω, λίγο έτσι το νήμα μου φτιάχνω μόνο και κλειδώνω με ένα βουβό. Συνεχίζω στο επόμενο θυλάκι με ένα μονό ποδαράκι. Σε κάθε θυλάκι μέχρι να ολοκληρώσω το κύκλο μου. Αυτήν εδώ τη σειρά την επαναλαμβάνουμε άλλες 2 φορές. Σύνολο λοιπόν είναι 3 σειρές ή αλλιώς 6 εκατοστά. Είναι το σημείο λίγο πριν φτάσουμε στο μεγάλο δάχτυλο. Λίγο πριν φτάσουμε στον αντίχειρα. Συνεχίζω λοιπόν, θα το κάνω εγώ και τις 3 σειρές. Είναι αυτές εδώ που όπως σας είπα είναι 3 σειρές ή περίπου 6 εκατοστά και θα σας δείξω ακριβώς πώς θα κάνουμε το δαχτυλάκι. Ωραία, έχω τελειώσει και την τρίτη σειρά από το λάστιχο, θυμάστε, με τα μονά ποδαράκια και το σχεδιάκι μας. Πάλι μπαίνουμε στο πρώτο θυλάκι, εδώ κάνουμε πάλι ένα βουβό και σε αυτό το σημείο. Ας το δούμε πάλι στο δάχτυλό μας. Κάθε τόσο θα το φοράτε και θα βλέπετε εσείς πω ωραίο που θα λέτε είναι, πω τι ωραίο που γίνεται. Το σχεδιάκι εδώ το έχουμε υπολογίσει, είπαμε εδώ, στο μέσο, το δάχτυλο και πάμε να δούμε εδώ με τον αντίχειρα. Έχει έρθει το σημείο που θα δημιουργήσουμε το δαχτυλάκι, βλέπετε, εδώ. Το βλέπουμε λοιπόν ότι μας αρέσει, ότι είναι μια χαρά. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε και να δούμε. Πλέκω τώρα το αριστερό. Έτσι, εγώ ξεκίνησα και κάνω το αριστερό γάντι. Έχουν μια μικρή διαφορά το που κάνουμε αυτό το σχεδιάκι που θα δείτε τώρα. Δηλαδή, για να φτιάξω το δαχτυλάκι στο αριστερό και στο δεξί, στο αριστερό ξεκινάω τα ανοίγματα στην αρχή της σειράς, ενώ για το δεξί θα πλέξω και θα πάω στο τέλος της σειράς και θα κάνω το άνοιγμα. Πάμε λοιπόν, εδώ κάνω το αριστερό. Σηκώνουμε τα 2 γαϊτανάκια που ούτως ή άλλως θα τα σηκώναμε και σηκώνουμε άλλο ένα γαϊτανάκι, εδώ στον αέρα, 3 σύνολο και μετράμε 1, 2, 3, 4 θυλάκια που δεν θα τα πλέξουμε, θα τα αφήσουμε άπλεκα. Ένα είναι αυτό το πρώτο που έχω κάνει το βουβό, 1, 2, 3, 4. Πάω στο πέμπτο και πάω και ολοκληρώνω εδώ το μονό ποδαράκι που είναι η σειρά του να γίνει κανονικά. Εδώ. Συνεχίζω με ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι.
Έχουμε εδώ άλλο ένα πριν το σχεδιάκι μας. Και πάμε να δούμε εδώ πώς κάνουμε και το puff stitch. Καταλαβαίνουμε ότι το puff stitch στη δεύτερη σειρά και στις σειρές που θα έρχονται το κάνουμε ενδιάμεσα στα άλλα δύο λουλουδάκια. Βλέπετε εδώ, στο κενό θα το δημιουργήσουμε. Πάμε να το δούμε άλλη μία φορά. Εδώ δημιουργούμε δύο puff stitch στο κέντρο, σε αυτό εδώ το σημείο, σε όλες τις σειρές. Μπαίνουμε μέσα, κρατάμε το νήμα, παίρνουμε νήμα, ξαναμπαίνουμε, βγαίνουμε, τα μεγαλώνουμε λίγο, παίρνουμε νήμα. Τα κλείνουμε όλα μαζί, κλειδώνουμε με ένα βουβό και επαναλαμβάνουμε ακριβώς το ίδιο θυλάκι, τα ίδια. Μπαίνουμε, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε, παίρνουμε νήμα στο βελονάκι και μπαίνουμε. Εδώ τα κρατάμε, παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί. Κλείνω με ένα βουβό, κλειδώνω από πάνω και συνεχίζω μετά στα υπόλοιπα θυλάκια με ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Και συνεχίζουμε έτσι κύκλικα. Συνεχίζουμε λοιπόν με μονά ποδαράκια. Όπως σας είπα, αυτό εδώ είναι για το αριστερό χέρι. Τώρα, αν δεν είχα κάνει το αριστερό χέρι, θα συνέχιζα με τα μονά ποδαράκια όπως κάνω τώρα. Και πάμε να δούμε 4 θυλάκια πριν το τέλος. Εδώ είναι η αρχή μας. 1, 2, 3. Εδώ το τελευταίο το έχω κάνει. Πάμε να σας το δείξω. Είμαστε εδώ. Θα πείτε ότι είναι αυτά τα 4 τελευταία. Είναι στην ουσία τα 4 τελευταία. 1, 2, 3, 4. Σε αυτό το σημείο λοιπόν, για το δεξί χέρι, θα έχω φτάσει σε αυτό εδώ το σημείο. Θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι τώρα στον αέρα. Θα αφήσω 4 άπλεκα. 1, 2, 3, 4. Και θα πάω να ξεκινήσω την καινούργια μου σειρά, όπως ακριβώς θα έκανα. Κάνοντας το βουβό μου, κάνοντας το μόνο ποδαράκι και να συνεχίσω. Το εξηγώ και αυτό για να είμαστε σίγουροι. Εγώ θα συνεχίσω τώρα το αριστερό κανονικά και πάμε να σας πω τα υπόλοιπα βήματα που χρειαζόμαστε. Είμαστε εδώ. Σε αυτό το σημείο πάμε να δούμε πώς κλείνει η σειρά μας. Εδώ είναι το πρώτο μας θυλάκι που θα έπρεπε να γίνει το βουβό. Έχουμε όμως το δαχτυλάκι εδώ. Είναι τα 2 γαϊτανάκια που έχουμε σηκώσει στον αέρα. Θα πάμε λοιπόν εδώ στο δεύτερο γαϊτανάκι στον αέρα που σηκώσαμε, όχι στο τρίτο. Θα κάνουμε το βουβό μας εδώ με αυτόν τον τρόπο. Και πάμε τώρα μέσα εδώ στο ίδιο που κάναμε το βουβό, θα ολοκληρώσουμε ένα μονό ποδαράκι για να ξεκινήσει και η καινούρια μας σειρά, ο καινούριος μας κύκλος. Συνεχίζουμε το ίδιο και στο επόμενο θυλάκι, κι ας είναι στον αέρα, με ένα μονό ποδαράκι, εδώ. Και έτσι συνεχίζουμε πάλι τον κύκλο μας. Με ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι και πάντα σταματάμε στο σχεδιάκι μας να κάνουμε τα 2 puff stitch. Τώρα, μέχρι να τελειώσει το δάχτυλο, στην ουσία είναι 3 σειρές. Εγώ είμαι τώρα στη δεύτερη. Μέχρι να τελειώσει όλο το γάντι, θέλουμε 6-7 σειρές στο σύνολο από εκεί που ξεκινήσαμε να κάνουμε το δάχτυλο το μεγάλο. Τον αντίχειρα όπως λέμε. Είμαστε εδώ. Κάνουμε πάλι το puff stitch, εδώ. Δεύτερο, παίρνουμε. Εδώ, συγγνώμη.
Συνεχίζουμε λοιπόν κυκλικά, από εδώ και πέρα δεν έχουμε άλλα θέματα. Συνεχίζουμε και δείτε λιγάκι πώς έχει δημιουργηθεί ωραία εδώ για να γίνει το δαχτυλάκι. Εννοείται ότι μετά κάνουμε έξτρα αυτό. Όπως το φοράτε λοιπόν το γαντάκι μας, θα αποφασίσετε πού είναι καλό για τα δικά σας δάχτυλα, γιατί άλλος έχει πιο μακριά, άλλος έχει πιο κοντά. Αυτή τη στιγμή λοιπόν εδώ, για το δικό μου που γενικά τα δάχτυλα λέγονται μακριά, έχουμε εδώ από το λάστιχό μας 3 σειρές που πλέξαμε και στην 4η κάναμε την αύξηση για να δημιουργηθεί το δαχτυλάκι, η τρυπούλα δηλαδή στην ουσία. Από εκεί και πάνω έχουμε σύνολο άλλες 3 σειρές. Δηλαδή από τη σειρά με το άνοιγμα εδώ που έχουμε κάνει μέχρι επάνω είναι 4 σειρές. Σύνολο είναι γύρω στα 6 εκατοστά εδώ σε μένα στο χέρι μου. Εσείς αποφασίζετε όμως τι μήκος θα το κάνετε, γιατί άλλα δάχτυλα έχει ο ένας, άλλα δάχτυλα έχει ο άλλος. Π.χ. εγώ έχω πολύ μακριά δάχτυλα, κάποιος άλλος μπορεί να έχει πιο κοντά, μπορεί να το θες να φαίνεται περισσότερο. Μπορείς λοιπόν να κλέψεις και μία σειρούλα. Πάμε τώρα λοιπόν εγώ να το κλείσω αυτό, να το αφήσω και να συνεχίσουμε. Λίγο έχει μείνει και το γαντάκι θα είναι έτοιμο. Να ξέρετε ότι μέσα σε ένα απόγευμα με ένα καφεδάκι το έχεις τελειώσει αν το μάθεις σωστά. Λοιπόν, θα κόψω το νήμα εδώ για ένα λόγο και μόνο, για να σας δείξω πώς θα κάνουμε το δαχτυλάκι, που γίνεται μετά. Θα πάρουμε λοιπόν το νήμα μας και όπως έχουν δημιουργηθεί εδώ οι τρυπούλες, έχουμε τα θυλάκια μας από την κάτω πλευρά, από πάνω δεν έχει, αλλά εύκολα μετριούνται. Υπολογίστε ότι έχω βάλει μέσα σε αυτό τον κύκλο 11 μονά ποδαράκια σύνολο. Μπορεί να σας βγουν και 10 εσάς. Δεν πειράζει, μια χαρά θα είναι. Στερεώνουμε λοιπόν το νήμα μας, εδώ, και μέσα στο ίδιο αυτό θυλάκι πάμε και κάνουμε ένα μονό ποδαράκι και συνεχίζουμε έτσι με ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι μέχρι να ολοκληρώσουμε 10 με 11 μονά ποδαράκια κυκλικά. Και έχει δημιουργηθεί και το δαχτυλάκι εδώ, με αυτόν τον τρόπο. Και γίνεται ένα κουκλί. Να σας πω την αλήθεια, μου αρέσει με το δαχτυλάκι. Πολλά γάντια κυκλοφορούν και χωρίς να έχουν το δαχτυλάκι. Πάνε δηλαδή και κάνουν μόνο ένα περιμετρικό άριχτο. Αλλά είναι ωραία, σε κρατάει ζεστά, έτσι είναι πιο ωραίο. Συνεχίζω λοιπόν κυκλικά και φτάνω να έχω αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Να το, εδώ. Δείτε τι όμορφο που είναι, δείτε τι ωραίο που γίνεται. Έτσι μάθαμε και 2-3 πλέξεις μαζί. Μάθαμε πώς κάνουμε ένα ωραίο λάστιχο σε γάντι. Μάθαμε να το κάνουμε κυκλικά, πολύ σημαντικό, με μετρήσεις και όλα αυτά, αντρικό, γυναικείο. Έχει και ένα σχεδιάκι, να μην λέει κάποιος ότι κάναμε ένα σκέτο άριχτο εκεί και τελειώσαμε. Ξέρετε τι εννοώ. Κάναμε και το δαχτυλάκι μας και έτοιμο, τα πιο όμορφα, τα πιο κόζι, τα πιο γλυκά, τα πιο μοντέρνα, τα πιο εύκολα γαντάκια τα έχουμε εμείς εδώ στη Handybrand. Δοκιμάστε το και με σόχο, άμα θέλετε, να βγουν λίγο πιο χοντρούλικα, καταλαβαίνετε. Μπορείτε όμως και με πιο λεπτό νήμα, ακόμα που απλά θα έχει άλλες μετρήσεις, θα ακολουθήσετε τα εκατοστά που σας δείχνω. Λοιπόν, είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Handybrand, είναι τα εύκολα γαντάκια, τα δικά μου τα όμορφα. Δείτε τα kit, δείτε τα όμορφα χρώματα από κάτω και τι θα κάνετε. Θα πατήσετε και ένα κουδουνάκι, 2 κουδουνάκια, δεν ξέρω πόσα είναι, νομίζω ένα κουδουνάκι, για να βλέπετε πρώτοι ό,τι καινούριο ανεβαίνει κάθε Δευτέρα. Πόσα φιλιά να σας δώσω, πόσα φιλιά να σας δώσω. Γεια σας.